Σας βρήκαμε, χρόνια πολλά, Αντώνη. Να κάνει, να χαίρεσαι το όνομα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Καλώς σε βρήκαμε στα Αγία Αντωνίου τη Χάρη. Να χαίρεσαι το όνομα. Ευχαριστώ. Δεν είναι ανάγκη να σου συζητήσω με όλους, αλλά για να ακούσεις και ποιοι είναι εδώ. Από εδώ κυρία Μανατάκη, Δεσποινής Χαροκόπου, η κυρία Γαβιώτη, η κυρία Γεωργίου Μανατάκη, ο κύριος της, η κόρη τους, ο Ιωσήφ Γαβιώτης, ο κύριος Γαβιώτης, η κυρία Χαροκόπου, Δεσποινής Μανατάκη, ο κύριος Αυγουστάκης, τον γνωρίζεις, το Μανώλη, το κι άλλο το κοπέλι, και το κι άλλο μας. Μαζί με την κυρία του, τη γνωρίζετε? Από εδώ είναι ο κύριος Κωστάκης, ο Μανούσος, τα Σφακιά, πρόεδρος της κοινότητας, ο λεγόμενος, πες το μοναχός, έτσι, right. Ο κύριος Γαλανάκης, ευχαριστώ κουνιάρε, η Δεσποινής Κουκλάκη που ήρθε από πατρίδα τώρα, μισή του κύριου Γαλανάκη, η πεθερά του κύριου Αυγουστάκη του αδερφού σου, η Δεσποινής Γαβιωτάκη, η μικρή. Από εδώ είναι η κυρία Πρεσβυτέρα Κουκλάκη και ο Μιλών Κουκλάκης. Λοιπόν, χρόνια πολλά, καλώς σε βρήκαμε. Τα παιδιά τώρα είναι εδώ κάτω, τα βλέπεις όλα, τα μισά είναι δικά σου, τα άλλα μισά δικά μας. Λοιπόν, καλώς σε βρήκαμε και πες μας έχεις κάτι για τη γιορτή σου. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ που ήρθατε πάνω απόψε. Ο καιρός δεν είναι και τόσο καλά έξω, αλλά σας ευχαριστώ anyway που ήρθατε εδώ.